Ελάτε να γίνουμε για λίγο detective και να ξετυλίξουμε το κουβάρι σε μια υπόθεση που άλλαξε την επιστήμη για πάντα. Είναι μια ιστορία γεμάτη λάθος υπόπτους, αναπάντεχα στοιχεία και στο τέλος την αποκάλυψη του μωρίου που κρατάει στα χέρια του τα μυστικά της ίδιας της ζωής. Η έρευνα λοιπόν ξεκινά τώρα. Και ξέρετε, όλα ξεκινούν από ένα και μόνο ερώτημα. Ένα ερώτημα που βασάνιζε τους επιστήμονες για πάρα πολλά χρόνια. Τι είναι αυτό τελικά μέσα στα κύτταρά μας που κουβαλάει τις γενετικές εντολές? Ποιο μόριο λέει σε ένα κύτταρο πώς να γίνει ποντίκι, πώς να γίνει βακτήριο ή πώς να γίνει άνθρωπος? Λοιπόν, στις αρχές του 20ου αιώνα η επιστημονική κοινότητα ήταν σίγουρη. Πίστευαν ότι είχαν βρει τον ένοχο. Η απάντηση φαινόταν τόσο προφανής, οι πρωτεΐνες. Έπρεπε να είναι αυτές. Και αυτή η πεποίθηση ήταν τόσο δυνατή που για δεκαετίες ολόκληρες στην πραγματικότητα έκρυβε την αλήθεια. Για πάμε λοιπόν να δούμε γιατί όλοι ήταν τόσο σίγουροι για τις πρωτεΐνες. Ποια ήταν η λογική πίσω από αυτό το ομολογουμένως τεράστιο επιστημονικό λάθος? Η λογική, για να είμαστε δίκαιοι, φαινόταν σωστή. Φανταστείτε το εξής. Οι πρωτεΐνες είναι φτιαγμένες από 20 διαφορετικά γράμματα, τα αμινοξέα. 20. Αυτό είναι ένα ολόκληρο αλφάβητο. Μπορείς να γράψεις ολόκληρα μυθιστορήματα, τις περίπλοκες οδηγίες της ζωής. Και από την άλλη έχουμε το DNA, που φαινόταν κάπως βαρετό. Είχε μόνο 4 γράμματα, τα νουκλεοτίδια. Μόνο 4. Έμοιαζε υπερβολικά απλοϊκό για μια τόσο σημαντική δουλειά. Δηλαδή, πώς γίνεται με 4 γράμματα να γράψεις ολόκληρη την εγκυκλοπαίδεια της ζωής? Όλα αυτά όμως άρχισαν να αλλάζουν το 1928. Εκείνη τη χρονιά, ένα πείραμα από τον Φρέντερικ Γκρίφιθ θα άνοιγε την πρώτη ρογμή σε αυτή την απόλυτη βεβαιότητα. Το αποτέλεσμα? Κάτι που κανείς δεν περίμενε. Και το κυριότερο, κανείς δεν μπορούσε να το εξηγήσει. Και κάπως έτσι ξεκίνησε ένα πολύ μακρύ ταξίδι. Σκεφτείτε το. Από εκείνη την ανομαλία του Γκρίφιθ το 28, πέρασαν 16 ολόκληρα χρόνια, μέχρι να βρεθεί ο ένοχος, το 44. Και πάλι δεν τελειώσαμε. Χρειάστηκαν κι άλλα χρόνια, μέχρι το 1952, για να έρθει η τελική, η αδιάσυστη απόδειξη. Πάμε να δούμε τι ακριβώς έκανε ο Γκρίφιθ βήμα-βήμα. Δούλευε με 2 τύπους του ίδιου βακτηρίου. Βήμα πρώτο. Πήρε τα αυλαβή βακτήρια και τα έβαλε σε ένα ποντίκι. Το ποντίκι έζησε. Λογικό, σωστά. Βήμα δεύτερο. Πήρε τα φωνικά βακτήρια, τα έβαλε στο ποντίκι, το ποντίκι πέθανε. Αναμενόμενο κι αυτό. Βήμα τρίτο. Πήρε τα φωνικά βακτήρια, αλλά αυτή τη φορά τα έψισε, τα σκότωσε με θερμότητα, τα έβαλε στο ποντίκι και το ποντίκι έζησε. Εντάξει, μέχρι εδώ καμία έκπληξη. Και τώρα κρατηθείτε. Βήμα τέταρτο. Ανέμιξε τα αυλαβή ζωντανά βακτήρια με τα φωνικά αλλά νεκρά βακτήρια. Το αποτέλεσμα? Το ποντίκι πέθανε. Απίστευτο. Ο Γκρίφιθ κατάλαβε αμέσως ότι κάποια ουσία από τα νεκρά φωνικά βακτήρια πέρασε στα ζωντανά αθώα βακτήρια και τα μεταμόρφωσε σε δολοφόνους. Το ονόμασε παράγοντα μετασχηματισμού. Πολύ ωραία. Αλλά τι ήταν? Δεν είχε την παραμικρή ιδέα. Ήταν σαν να βρήκε το όπλο του εγκλήματος, αλλά ο δράστης ήταν ακόμα άφαντος. Και κάπως έτσι η υπόθεση μπήκε στο αρχείο. Έμεινε εκεί για χρόνια. Μέχρι που μια νέα ομάδα ερευνητών, οι Avery, MacLeod και McCarthy, είπαν αρκετά. Αποφάσισαν να ξανανοίξουν τον φάκελο και να δώσουν ένα τέλος στο μυστήριο. 16 χρόνια. Σκεφτείτε το, 16 ολόκληρα χρόνια μετά το πείραμα του Γκρίφιθ φτάνουμε στο 1944. Τότε η ομάδα του Avery ήταν πλέον έτοιμη. Στόχος τους να απομονώσουν και να δώσουν επιτέρους ένα όνομα σε αυτόν τον μυστηριώδη παράγοντα μετασχηματισμού. Η προσέγγιση τους ήταν πολύ πιο καθαρή, πολύ πιο μεθοδική. Είπαν όχι άλλα ποντίκια. Θα κάνουμε το πείραμα in vitro, που στα λατινικά σημαίνει στο γυαλί. Δηλαδή σε έναν απλό δοκιμαστικό σωλήνα. Και αυτό ήταν το κλειδί, γιατί έτσι μπορούσαν να διαλύσουν τα νεκρά βακτήρια στα συστατικά τους, λιπίδια, υδατάνθρακες, πρωτεΐνες, RNA, DNA και να τα δοκιμάσουν ένα-ένα, σαν να ανέκριναν τους υπόπτους, έναν κάθε φορά. Και αυτό που βρήκαν ήταν απλά συγκλονιστικό. Ήταν μια διαδικασία αποκλεισμού. Δοκίμασαν τα λιπίδια. Τίποτα. Τους υδατάνθρακες. Πάλι τίποτα. Το RNA. Καμία αλλαγή. Και μετά
Ήρθε η ώρα για τον βασικό ύποπτο, τις πρωτεΐνες. Τις δοκίμασαν και τίποτα. Αθώες. Έμενε μόνο ένας ύποπτος, το DNA. Το πρόσθεσαν στα αυλάβη βακτήρια και μπαμ, ο μετασχηματισμός έγινε. Δεν υπήρχε αμφιβολία, ο ένοχος είχε βρεθεί. Και ξαφνικά άρχισαν να βγάζουν νόημα και άλλα στοιχεία που είχαν οι επιστήμονες. Για παράδειγμα, ήξεραν ότι η ποσότητα του DNA είναι ίδια σε κάθε κύτταρο ενός οργανισμού. Επίσης, ότι τα σπερματοζωάρια και τα οάρια έχουν ακριβώς τη μισή ποσότητα. Λογικό, αφού θα ενωθούν. Όλα αυτά τα κομμάτια του πάζλ άρχισαν να κουμπώνουν. Η υπόθεση εναντίον του DNA δενόταν όλο και περισσότερο. Θα λέγαμε ότι η υπόθεση είχε λυθεί. Σωστά. Όχι ακριβώς. Πολλοί επιστήμονες ήταν ακόμα δύσπιστοι. Η ιδέα ότι οι πρωτεΐνες είναι το κλειδί ήταν τόσο βαθιά ριζωμένη στο μυαλό τους, που απλά δεν μπορούσαν να το δεχτούν. Χρειαζόταν κάτι ακόμα, το τελειωτικό χτύπημα. Μια απόδειξη τόσο ισχυρή που κανείς δεν θα μπορούσε να την αμφισβητήσει. Και αυτή η απόδειξη ήρθε το 1952 από δύο επιστήμονες, τον Άλφρετ Χέρσι και τη Μάρθα Τσέις. Αυτοί οι δύο σχεδιάσαν ένα πραγματικά πανέξυπνο πείραμα. Το όπλο τους, οι βακτηριοφάγοι. Είναι ιοί που μοιάζουν με μικρά διαστημοπλοία και μολύνουν μόνο βακτήρια. Η ιδέα τους ήταν απλά ιδιοφυής. Θα ταγκάρουμε τους υπόπτους. Θα τους βάλουμε έναν ραδιενεργό πομπό. Ο ιός έχει ένα εξωτερικό περίβλημα από πρωτεΐνη και στο εσωτερικό του έχει το DNA. Έτσι, έβαψαν την πρωτεΐνη με ραδιενεργό θείο, που υπάρχει μόνο στις πρωτεΐνες, και έβαψαν το DNA με ραδιενεργό φόσφορο, που υπάρχει μόνο στο DNA. Πλέον μπορούσαν να παρακολουθούν κάθε ύποπτο ξεχωριστά. Τέλειο, έτσι? Και η ετυμηγορία, τι έδειξαν τα μηχανήματα? Το ραδιενεργό σήμα από την πρωτεΐνη, το θείο, βρέθηκε έξω από τα βακτήρια. Η πρωτεΐνη δεν μπήκε ποτέ μέσα. Αντίθετα, το ραδιενεργό σήμα από το DNA, ο φόσφορος, βρέθηκε μέσα στα βακτήρια. Ήταν το DNA που έδωσε τις εντολές. Αυτό ήταν το αδιάσυστο στοιχείο. Η υπόθεση έκλεισε, οριστικά και αμετάκλητα. Εντάξει, λύσαμε το μυστήριο. Και τι έγινε? Γιατί όλο αυτό έχει τόση σημασία. Λοιπόν, αυτή η ανακάλυψη δεν ήταν απλά η λύση ενός επιστημονικού γρίφου. Άλλαξε τα πάντα. Άλλαξε ριζικά την πορεία ολόκληρης της βιολογίας και άνοιξε την πόρτα σε έναν κόσμο που δεν είχαμε καν φανταστεί. Η υπόθεση λοιπόν είχε κλείσει. Το DNA, εκείνο το βαρετό, το απλοϊκό μόριο που όλοι είχαν απορρίψει, αποδείχθηκε ότι ήταν το ίδιο το αρχιτεκτονικό σχέδιο της ζωής. Ο απόλυτος φορέας των μυστικών της κληρονομικότητας. Όμως, στην επιστήμη έτσι πάει. Κάθε απάντηση γεννάει ένα νέο, ίσως και μεγαλύτερο ερώτημα. Τώρα ήξεραν το τι, το DNA. Το επόμενο τεράστιο μυστήριο ήταν το πώς. Πώς το καλό καταφέρνει αυτό το μόριο με τα 4 μόλις γράμματα να περιέχει ολόκληρο τον κώδικα της ζωής. Αλλά αυτή είναι μια άλλη ιστορία, για μια άλλη φορά.